από το ΤΕΙ Πύρου και πιο συγκεκριμένα από το Εργαστήριο Γνώσης και Φλούς Πληροφορικής του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής του ΤΕΙ μας, στην πόλη μας, φιλοξενείται μια σημαντική εκδήλωση που πραγματοποιείται στα πλαίσια του προγράμματος Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Στη συγκεκριμένη διημερίδα συμμετέχουν εκπρόσωποι από 16 φορείς από όλες τις χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Πιο συγκεκριμένα συμμετέχουν 9 οργανισμοί λιμένους, όπως ο Οργανισμός Λιμένους Οικουμενίτης, ο Οργανισμός Λιμένους Πατρών, το λιμάνι του Μπάρι, του Μπρίντεζη, το λιμάνια από τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία, του Μπουργκάς και της Κοστάτζα, λιμάνια από την Αλβανία, το λιμάνι του Δυραχείου, εκπρόσωποι από τα λιμάνια του Ντουμπρόβνικ της Κροατίας και ταυτόχρονα, εκτός από τους οργανισμούς λιμένους, συμμετέχουν ερευνητικά Ινστιτούτα και ακαδημαϊκά ιδρύματα, όπως το ΤΕΙ Πύρου, όπως επίσης το Πολυτεχνείο του Μπάρι και η Βουλγαρική Ακαδημία Επιστημών, προκειμένου να υποστηρίξουν τα λιμάνια σε μια διαδικασία χρησιμοποίησης των νέων τεχνολογιών, της καινοτομίας και αξιοποίησής τους για περιβαλλοντικούς σκοπούς. Πιο συγκεκριμένα, το ΤΕΙ Πύρου είναι υπεύθυνο για την δημιουργία ενός προηγμένου γεωγραφικού πληροφοριακού συστήματος, το οποίο συγκεντρώνει όλες τις πληροφορίες από τα προαναφερόμενα λιμάνια, τις παρουσιάζει σε πραγματικό χρόνο, πληροφορίες που αφορούν περιβαλλοντικές μετρήσεις, αξιολογούνται και συγκρίνονται και μέσα από αυτή τη διαδικασία υπάρχει δυνατότητα τόσο οι οργανισμοί λιμένους να έχουν ιστορικά στοιχεία για την πορεία του περιβάλλοντος στην περιοχή τους, όπως επίσης και άλλοι ενδιαφερόμενοι φορείς. Ταυτόχρονα, μέσα το ΤΕΙ Πύρου, στο συγκεκριμένο έργο, υλοποιεί ένα προηγμένο σύστημα διαμοιρασμού της γνώσης και της πληροφορίας, τόσο με ερευνητικά αποτελέσματα, όσο επίσης και με άλλα, όπως παράδειγμα η νομοθεσία, η περιβαλλοντική νομοθεσία, οδηγίες που αφορούν τα λιμάνια, έτσι ώστε να μπορεί η συγκεκριμένη πληροφορία και η γνώση να διαμοιράζεται μεταξύ των ενδιαφερόμενων φορέων, στην προκειμένη περίπτωση τα λιμάνια. Το συγκεκριμένο έργο βρίσκεται στη φάση ολοκλήρωσής του, έχει ήδη 2 χρόνια που υλοποιείται και πρόκειται τα συμπεράσματά του να αφορούν όλους τους οργανισμούς λιμένους της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Είναι αρκετά σημαντικό έργο τόσο για την περιοχή μας, όσο και για την ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι όχι απλά φιλοξενούμε τη συγκεκριμένη εκδήλωση που παρέχει τη δυνατότητα και αποδεικνύει το πώς το ΤΕΙ Πύρου μπορεί και συνδυάζει και μεταφέρει τεχνογνωσία στους φορείς της ευρύτερης περιοχής, προωθώντας την ανάπτυξή τους, αλλά το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν σχεδόν 50 άνθρωποι από άλλες χώρες που έχουν έρθει και φιλοξενούνται στην Άρτα και μέσα από αυτή τη διαδικασία γνωρίζουν την Άρτα, γνωρίζουν την ευρύτερη περιοχή, άρα επομένως αυτό συνεισφέρει στην ανάπτυξη και στην ανάδειξη, την τουριστική ανάδειξη της Άρτας και της ευρύτερης περιοχής και ταυτόχρονα αναδεικνύει και το ΤΕΙ Πύρου και το ρόλο του ως ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα, τριτοβάθμιο ακαδημαϊκό ίδρυμα που παράγει γνώση και η γνώση αυτή αξιοποιείται από αρκετούς φορείς όχι μόνο της Ελλάδας αλλά και της Νοτιοανατολικής Ευρώπης.